για μένα ο πιο ευνηδιαστικά γοητευτικός άνθρωπος με τον οποίο έχω συνομιλήσει ποτέ. Είναι πολύ ευνηδιαστικό, ο οποίος κάνει πάντα το ίδιο πράγμα, το κάνει το σταυρό του. Λοιπόν, Κατερίνα Αγγελάκη Ρούκου είναι κατά την άποψή μου η σημαντικότερη Ελληνίδα ποιήτρια. Και το λέω αυτό διότι είναι το εξής, όποιος τη διαβάζει θα έχει διαπιστώσει ότι κάνει καμία προσπάθεια να εφεύρει λέξεις. Αν ενώσεις το βροχόνερο με το δάκρυ σου, το γέλιο σου με τον ήλιο, το σύμφωνα τον αγέρα με την ξεσηκωμένη αγανάκτησή σου. Αν κλάψεις για τα παιδάκια με τις ρόδινες αντάμκες του δειλινού στο πρόσωπο που πλαγιάζουν με τα χέρια αριανά, τα πόδια γυμνά, θα βρεις τη μοναξιά σου. Ίσως κάπου βαθιά να υποφέρω και να μην το ξέρω. Κάνω πως γελάω. Δεν επιθυμώ το αδύνατο, ούτε το δυνατό. Τα απαγορευμένα για μένα σώματα δεν μου χορταίνουν τη ματιά. Τον ουρανό καμιά φορά κοιτάω με λαχτάρα την ώρα που ο ήλιος σβήνει τη λάμψη του και ο γαλανός εραστής παραδίδεται στη γοητεία της νύχτας. Γιατί για μένα άλλος είναι ο πόνος για μια ζωή που χάθηκε, άλλος για έναν έρωτα που χάθηκε, άλλος για μια χαμένη από ξαφνική καταιγίδα σοδιά. Είναι τόσο παράξενο. Είχα χρόνια πολλά να ξυπνήσω το πρωί και να θυμάμαι τα όνειρά μου. Ίσως φταίει το ραδιοφωνάκι που σήμερα να με αποκοιμήσει. Αλλά να θυμάσαι ένα όνειρο, ακόμη και αν είναι φιάλτης, είναι όνειρο. Προτιμάς δηλαδή τον πόνο από το άγχος? Εγώ, ναι, πόνος. Με έπεισες, έρχομαι. Εγώ, αχ, πονάω, αχ, αυλαία.